μισός. Ο Βαμβορίδης ελέγχει και κάποιες προξήματα στην περιοχή. Ο Ιμπαγάσα θα εκτελέσει κεφαλιά από το Μοδέστο. Τζεμπούρ, ευκαιρία γκολ! 1-0 για τον Ολυμπιακό. Νωρίς με τον Αλγερινό να μην πανηγυρίζει. Ό,τι καλύτερο για όλους μας και για το παιχνίδι. Τόσο νωρίς ένα γκολ από τον Ολυμπιακό, ο οποίος ανοίγει το σκορ πριν καν συμπληρωθούν 2 λεπτά παιχνιδιού, με τον Αλγερινό όπως είχε κάνει τότε που πήγε από τον Ατρόμητο στο Πανιόνιο να τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ο Τζεμπούρ λοιπόν βάζει τον Ολυμπιακό μπροστά στο σκορ και κάνει το 1-0 νωρίς. Ξανά η κεφαλιά από τον Μοντέστο ανενόχλητος, τον ξεχνάει η άμυνα της ΑΕΚ τον Τζεμπούρ. Τελευταία στιγμή δεν μπορεί κανείς να τον ανακόψει, ούτε ο Λαγκός, τον οποίος τον άφησε. Το κόρνερ από αριστερά και δεξιά και μια στημένη μπάλα τώρα με τον Ιμπαγκάσα. Το πλασέ και γκολ, 2-0. Νωρίς με τον Όλαφ Μέλμπεργκ. Ο Ολυμπιακός δείχνει να καθαρίζει το μάτς. 2-0 στο 7ο λεπτό με το πρώτο γκολ του Σουηδού στο πρωτάθλημα. Περίληπος ο Κιμένεθ δεν μπορεί να πιστέψει. Η ομάδα του παραπέει. Σε αυτά τα πρώτα 7 λεπτά έχει δεχτεί 2 γκολ από 2 στημένες μπάλες. Στην αρχή ήταν ο Τζεμπούρ, τώρα είναι ο Μέλμπεργκ που ρίχνουν την ΑΕΚ στο καναβάτσο. Βλέπετε στο κέντρο της άμυνας κανείς άλλος παρά μόνο ο Σουηδός, ο οποίος νικάει τους πάντες και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα για δεύτερη φορά. Προλαβαίνει τον Ματέος και με ωραία προβολή με το δεξί κάνει το 2-0. Ο Ολυμπιακός δεν... Ο Τζεμπούρ βγάζει πέτατε τον Φουστέρ, προλαβαίνει τον Σάχα, περνάει 3-0 για τον Ολυμπιακό. Ο Νταβίδ Φουστέρ βάζει το δικό του κερασάκι στην τούρτα του 38ου πρωταθλήματος στην ιστορία του Ολυμπιακού. Ο Φουστέρ πρόλαβε πάλι, η μπάλα πήγαινε προς τα μέσα, άφησε ο Βαμβορίδης και το 3-0 είναι γεγονός με το 1. Μάλιστα, δεν υπάρχει offside εδώ στο Τζεμπούρ. Είναι έτοιμος να μπει στην περιοχή ο Αλγερινός με τον Μανολά μπροστά του. Ξεφεύγει ο Τζεμπούρ. Πλασάρι, τι γκολ ήταν αυτό από τον Αλγερινό. Δεύτερο προσωπικό και τέταρτο για τον Ολυμπιακό. Αυτό δεν μπορούσε να μην το πανηγυρίσει. Είδατε την αντίδρασή του. Ξέφυγε από τον Μανολά και έστειλε την μπάλα συστημένη στο γάμα της εστίας του Σεβάστιαν Σάχα. Περίληπος καβλά τη μάζεψε από τα δίχτυα του. 4-0 ο Ολυμπιακός στην ΑΕΚ με το δεύτερο προσωπικό γκολ του Τζεμπούρ, ο οποίος τιμωρεί την πρώην ομάδα του. Ξανά εδώ δεν υπάρχει offside και σωστά αφήνει ο κύριος Ακρίβος, ο πρώτος βοηθός. Ξεφεύγει από τον Μανολά, παίρνει την μπάλα στο δεξί και με φάλτσο εσωτερικό τη στέλνει στο απέναντι γάμα του Σάχα για να κάνει το 4-0, μετατρέποντας το ντέρμπι σε περίπατο για τον Ολυμπιακό. Στράτο. Ήταν ένα θαυμάσιο γκολ από το Τζιμπούρ. Να δούμε εδώ τον Μιραλάς, 3 απέναντι σε 3. Ο Βέλγος κρατάει για το 5-0. Ο Κέβιν Μιραλάς βάζει το θαυμαστικό στην εύκολη επικράτηση του Ολυμπιακού. Ξεκίνησε και τελείωσε μόνος του τη φάση και σπέβδει να χαθεί στις αγκαλιές των συμπαικτών του για το 5-0 με το 13ο προσωπικό του γκολ στη σεζόν και 10ο στο Καραϊσκάκι. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίζουν οι παίκτες του Ολυμπιακού. Κανένας δεν περίμενε πριν ξεκινήσει το παιχνίδι ότι θα μετατραπεί σε έναν υγιεινό εύκολο περίπατο για τον Ολυμπιακό. 5-0 Ολυμπιακός ΑΕΚ και έχουμε ακόμη δρόμο μπροστά μας. Κοιτάξτε πόσο ωραία κινείται ο Μιραλάς. Βέβαια το ανοίγει δρόμο και ο Τζεμπούρ που κάνει κίνηση. Παίρνει την μπάλα στο αριστερό και με πλασέ νικάει τον Σάχα στην αριστερή του γωνιά για το 5-0 Ολυμπιακός ΑΕΚ της ΑΕΚ. Το σουτ που γίνεται 6-0. Ο Χολέμπας το έψαχνε και το βρήκε τελικά. 6-0 ο Ολυμπιακός σοφαρίζει την ευρύτερη νίκη του απέναντι στην ΑΕΚ. Ένα ρεκόρ που κρατούσε 30 χρόνια. 6-0 ο Ολυμπιακός με τον Χολέμπας με το αριστερό μέσα από την περιοχή να νικά τον Σάχα για έκτη φορά και να γράφει στην ιστορία την σημερινή ημέρα. Κοιτάξτε πως απλά τον παρακολουθούν οι αμυντικοί της ΑΕΚ.
κάνουμε τώρα. Είμαστε πολύ τυχεροί. Πήραμε το πρωτάθλημα και το γυρίσαμε στο Πειραιά. Έτσι έπρεπε να γίνει. Είμαστε καλύτερη ομάδα όλη τη χρόνια στην Ελλάδα και στο τέλος αυτό εφάνηκε.